Στο σημερινό μας επεισόδιο θα αναφερθούμε στη συντήρηση των σωσιβίων μας. Είτε έχει να κάνει με σωσίβιο αφρού, είτε έχει να κάνει με σωσίβιο φουσκωτό. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια βασικά πραγματάκια, έτσι ώστε να συντηρήσουμε σωστά το σωσίβιό μας, με σκοπό να μας διαρκέσει περισσότερο. Όσον αφορά το κομμάτι του σωσιβίου αφρού και του φουσκωτού, το πιο σημαντικό λάθος που κάνουμε όλοι είναι να τα ξεχνάμε μέσα στο ταμπούκι μας. Με αποτέλεσμα να μαζεύει υγρασία, να μαζεύει άσχημες οσμές και πολλές φορές και μικροοργανισμούς, ιδιαίτερα πάνω στα σωσίβια αφρού. Τώρα, κάποια βασικά πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρουμε είναι ότι το υλικό του σωσίβιου αφρού, δηλαδή το εξωτερικό περίβλημα, δεν έχει UV, με αποτέλεσμα να αποχρωματίζεται πάρα πολύ γρήγορα στην μεγάλη έκθεση στον ήλιο. Τα υφάσματα όσον αφορά το κομμάτι των φουσκωτών σωσιβίων είναι με UV επικάλυψη, με αποτέλεσμα να μην έχουμε πρόβλημα στον ήλιο. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε κάθε 2, 3, 4 βόλτες όταν επιστρέφουμε πίσω από τη βόλτα μας. Ξεβγάζουμε πάρα πολύ καλά τα σωσίβια μας και τα αφήνουμε να στεγνώσουν έτσι ώστε να μην κάνουν κατακράτηση των αλάτων, είτε μέσα από το ταμπούκι, είτε επειδή το φορούσαμε κατά τη διάρκεια της πλεύσης μας. Επίσης, πολύ σημαντικό, μην ξεχνάμε, ας αφήνουμε λίγο το ταμπούκι ανοιχτό να αερίζεται, έτσι ώστε να μην κάνουν κράτηση δυσάρεστων οσμών. Και ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό όσον αφορά το κομμάτι των φουσκωτών σωσιβίων είναι ότι οι τσάντες αποθήκευσης, αυτό εδώ δεν είναι τσάντα το οποίο στην ουσία έχει επιλέξει ο κατασκευαστής για να δείχνει ωραία στο ράφι. Είναι μια τσάντα αποθήκευσης, γι' αυτό υπάρχει και το διάτριτο από πίσω, έτσι ώστε να μην κρατάει υγρασία στην περίπτωση που το σωσίβιο το έχουμε ξεπλύνει ή έχει βραχεί ή οτιδήποτε είναι αυτό, να μην κρατάει την υγρασία εσωτερικά. Είναι πολύ σημαντικό, οπότε πάντα να φροντίζουμε το φουσκωτό μας το σωσίβιο να το έχουμε μέσα στη τσάντα. Εγώ πάρα πολλές φορές αυτό που κάνω μετά από κάθε βόλτα, το βάζω μέσα στη τσάντα του πάλι, γιατί το φοράω πάντα κατά τη διάρκεια της πλεύσης μου, το ξεπλένω και στην ουσία το κρεμάω και στεγνώνει από μόνο του, διότι είναι διάτρητη η τσάντα. Τελειώνοντας λοιπόν αυτή την ενότητα με τα σωσίβια, τη χρήση τους, τα υπέρ και τα κατά τους, σας κρατάγαμε για το τέλος κάτι που είχαμε αναφερθεί στο προηγούμενο επεισόδιο ως μύθο, το οποίο έχουμε πάρα πολύ και όλοι μας έχουμε τη φοβία σε περίπτωση που δώσουμε κάποια χρήματα για ένα φουσκωτό σωσίβιο, εάν κατά τη διάρκεια της πλεύσης πέσει κάποιο νερό πάνω του, εάν θα ανοίξει. Σήμερα λοιπόν θα αποδείξουμε σε όλους μας ότι όσο νερό και να πέσει πάνω στο σωσίβιο, εάν δεν το ενεργοποιήσουμε εμείς, δεν ενεργοποιείται. Πριν το δούμε στην πράξη πώς ενεργοποιείται το σωσίβιο και υπό ποιες συνθήκες, πάμε να δούμε λίγο με πιο λεπτομέρεια το μηχανισμό του αυτόματου σωσιβίου. Έχουμε και λέμε λοιπόν. Αυτός εδώ λοιπόν είναι ένας μηχανισμός ενός αυτόματου σωσιβίου, το οποίο είναι η αμπούλα. Την αμπούλα, εάν θέλετε, μπορείτε να την ξεβιδώσετε κιόλας, χωρίς κανένα φόβο. Είναι μια αμπούλα 33 γραμμαρίων, το οποίο μπορείτε να το βρείτε και σε αεροβόλα όπλα. Και στην ουσία, όλος ο αυτόματος ο μηχανισμός είναι αυτό εδώ το πραγματάκι. Για ποιο λόγο? Διότι εδώ πέρα μέσα είναι η βελόνα που έρχεται και τρυπάει την αμπούλα μας και στην ουσία εδώ πέρα αυτό εδώ το πράσινο κομματάκι είναι, θα σας το πω πολύ απλά, είναι ένα ριζόχαρτο, φανταστείτε το οποίο όταν και εφόσον πάρει μια συγκεκριμένη ποσότητα νερού αρχίζει και λιώνει, με αποτέλεσμα να δίνει την εντολή στη βελόνα να έρθει να σκάσει την αμπούλα. Οπότε γι' αυτό λοιπόν ο μηχανισμός, όσο νερό και να λάβει από πάνω κατά τη διάρκεια της πλεύσης μας, το νερό δεν περνάει από κάτω. Οπότε για αυτό το λόγο λοιπόν, και θα το δούμε και μετά στην πορεία στην πράξη, δεν ενεργοποιείται το σωσίβιο. Το σωσίβιο, για να ενεργοποιηθεί το αυτόματο, πρέπει να πάρει συγκεκριμένη ποσότητα νερού από κάτω, από το πράσινο μέρος του μηχανισμού, έτσι ώστε να λιώσει το ριζόχαρτο για να δώσει την εντολή τρύπα αμπούλα, άνοιξε το σωσίβιο. Οπότε όταν βρεθούμε μέσα στο νερό, τότε υπάρχει κατάλληλη ποσότητα νερού για να περάσει μέσα από το πράσινο πλαστικό, έτσι ώστε να ενεργοποιήσει το σωσίβιο. Αλλά πάμε να το δούμε τώρα και στην πράξη.
Πάμε λοιπόν να φανταστούμε ότι είμαστε πάνω στο σκάφος κατά τη διάρκεια της πλεύσης και έχει κακό καιρό. Οπότε έχουμε και βροχή και έχουμε και αρκετό σπρέι πάνω μας. Φανταζόμαστε λοιπόν ότι φοράμε το σωσίβιο και έρχομαι και το βρέχω. Θυμηθείτε λοιπόν αυτό που είπαμε πριν, ότι όσο νερό και αν λάβει το σωσίβιο από την πάνω μεριά και φεύγει, ο μηχανισμός είναι από κάτω, κρυμμένος, δεν έχει καμία απολύτως ενεργοποίηση στο σωσίβιό μας. Και μπορούμε να το κρατήσουμε έτσι το σωσίβιο για όσο χρονικό διάστημα θέλετε ή σας βολεύει, δεν πρόκειται να ενεργοποιηθεί. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε την περίπτωση όπου πέφτουμε μέσα στο νερό και φοράμε το σωσίβιό μας. Και να δούμε στην πραγματικότητα πώς είναι ένα σωσίβιο όταν ενεργοποιείται. Οπότε αυτή εδώ είναι η στάση το οποίο φοράμε το σωσίβιό μας και πέφτουμε μέσα στο νερό. Και αυτό ενεργοποιεί λοιπόν το σωσίβιο γιατί έλαβε την απαραίτητη ποσότητα νερού. Όπως βλέπετε πλέον δεν υπάρχει το πράσινο πλαστικό. Για να σας το αποδείξω κιόλας, το πράσινο πλαστικό είναι εδώ, διότι έχει ενεργοποιηθεί. Αυτό σας θυμίζω ότι ήταν έτσι, οπότε ενεργοποιήθηκε. Και αυτό λοιπόν είναι το φουσκωτό σωσίβιο στη πλήρη του διαμόρφωση. Όπως είδαμε πριν, εδώ είναι η σφυρίχτρα, εδώ είναι ανακλαστικές ταινίες και εδώ είναι το Oral Tube, το οποίο στην περίπτωση λοιπόν που βρισκόμαστε αρκετή ώρα στο νερό και αρχίζει το σωσίβιο και χάνει αέρα, μπορούμε να προσθέτουμε από εδώ. Επίσης, εδώ πέρα είναι ανεπίστροφη ασφάλεια, το οποίο έρχεται και ξεφουσκώνει τον αεροθάλαμο του σωσιβίου μας. Οπότε, μετά και από αυτήν την συγκεκριμένη παρουσίαση που κάναμε αυτή τη στιγμή, θεωρώ ότι έχουν λυθεί αρκετές απορίες αν ενεργοποιείται το σωσίβιο με τον άσχημο καιρό ή αν πάρει νερό από πάνω. Τα λέμε λοιπόν σε επόμενο επεισόδιο με περισσότερα θέματα και προϊόντα πάνω στο κομμάτι του ναυτιλιακού εξοπλισμού, έτσι ώστε η βόλτα με τη βάρκα μας να είναι μια ευχάριστη εμπειρία.
Η επόμενη μεγάλη κατηγορία μεθόδων εξίσωσης είναι οι συνδυαστικές μέθοδοι. Τι κάνουμε ακριβώς λοιπόν σε αυτές τις μεθόδους? Δοκιμάζοντας εξίσωση με το χέρι στη μύτη και με βαλσάλβα ή φρέντζελ, κάνουμε κινήσεις με τις οποίες προσπαθούμε να διευκολύνουμε το άνοιγμα του στομείου της ευσταχιανής σάλπιγγας, όπως είναι η Edmonds, η Lori, η Twitch, υπάρχουν διάφορα ονόματα ανάλογα με αυτόν που τις επινόησε. Έτσι λοιπόν μπορούμε δοκιμάζοντας να κάνουμε εμφύσιση κλείνοντας τη μυτούλα μας, μπορούμε να κάνουμε κάψη της κεφαλής ή πλάγια στροφή προς το δεξί ή το αριστερό μέρος, ή μπορούμε την ώρα που φυσώντας με κλειστή τη μύτη να κάνουμε και μία δοκιμασία κατάποσης, συμπληρώνοντας έτσι με έναν πιο αποδοτικό τρόπο το άνοιγμα της ευσταχιανής μας σάλπιγγας. Έχουμε λοιπόν ολοκληρώσει την αναφορά μας στις μεθόδους εξίσωσης της πίεσης στα αυτιά μας, επομένως απομένει στον καθέναν από εμάς, έχοντας πλήρη επίγνωση όλων αυτών των μεθόδων και τρόπων, να βρει ποιος είναι ο κατάλληλος και πιο αποδοτικός τρόπος για τον ίδιο, προκειμένου να εξισώσει με ασφάλεια την πίεση στα αυτιά του. Σε επόμενο επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε πότε ακριβώς είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάνουμε την εξίσωση. Μείνετε κοντά μας και θα ακούσετε γι' αυτό σε επόμενη εκπομπή.